Πάει μπουταλά. Κύριος Άγιος Αθάνατος ηλέησιμος. Θέλουμε Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και νυν στον αιώνα αμήν. Άγιος Θεός Άγιος Κύριος Άγιος Αθάνατος ηλέησιμον μας. Άγιος Θεός Άγιος Κύριος Άγιος Αθάνατος ηλέησιμον μας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και νυν στον αιώνα αμήν. Άγιος ο Θεός Άγιος Κύριος Άγιος Αθάνατος ηλέησιμον μας. Αλληλούια, αλληλούια, δόξα σοι ο Θεός. Κύριε ελέησον, υπέρ του σύμπαντος κόσμου, εσταθεί επί των πάνω εκκλησιών και των σωμάτων ενώσεως, παρατηρετησόμενθα, παράσκουν Κύριε, τα καλά και συμφέροντα τα σπιτιές ημών, και ειρήνη το κόσμο, παρατηρετησόμενθα, παράσκουν Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπρέσκυντα ίνικα και κανήν απονογία, με το φοβερού δήματος του Χριστού, ετισόμενθα, παράσκου Κύριε, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου αγαπήσομεν αλλήλους, η ενομονία, ομολογήσομεν το Κυρίο. Αντιλαβούσον σον ελέησο και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάρτη. Αμήν. Της Παναγίας Αχάντου υπερευλογημένης εν δόκου δεσποίνης ημών, Θεοτόου και υπάθε Μαρία, με τα πάντα των Αγίων μονεύσαντε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών στο το Θεό. Παραθόμενθα σοι Κύριε, ότι σ' αγαθός και φιλάνθρωπος τόσο υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπουσι, το Πατρί και το Υιό για το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐν και σιωνάς των αιώνων. Αμήν. Είναι εσύ το αναγινώσκοντι. Αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη, μη πάση. Και το πνεύμα σου αγαπήσομεν αλλήλους η ενομονία, ομολογήσομεν το Κυρίο. Ωσανά εν της υψίστης, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Αγαπήσομεν αλλήλους. Κύριε ελέησον, υπέρ της άλλοθερ ειρήνης και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών και μετά του πνεύματος άλλος χωμέν ασιαρδία. Σε παρακαλώ, σταμάτα. Εντάξει. Αμήν. Το τελευταίο. Πες το. Πάτερ ημών. Πάτερ ημών εν τους ουρανείς, εγκαστήρ το όνομά σου, Θεέ του βασιλεύς, ενωθείτε το θέλημά σου. Όσους νανών και επί της γης των άρτων ημών των εμπιούσιων ως ειδη σήμερον, και άφηση ημίν το ωφελήματα ημών, δώσε με αφία με τους οφειλέτες ημών, και εμείς εν έγκυση μας τους πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς αυτού πονηρού. Παπά να πάμε στο μεν καλός, στο μεν μεταφόβου, στο μεν την Αγία αναφορά, εν ειρήνη προστέλεις. Χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος
Εντιλαβούσον σον ελέησο και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρτη. Αμήν. Την ενότητα της πίστεως, οργής κινδύνου και ανάγκης, Κυρίου λεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αμήν. Την εσπέρα πάσαν τελεία Αγία ενηρικήν και αναμάρτητο, παρά του Κυρίου αιτήσομεν θαμ. Παράσκου, Κύριε, τα καλά και συμφέροντα τας ψυχές ημών και ειρήν το κόσμο, παρά του Κυρίου αιτήσομεν θαμ.